πάει. 16 ευρώ έχω. Ου, πλάκα κάνεις. 16 ευρώ. Δεν θα έχεις 6 ευρώ πριν την άλλη. Δεν είναι 6 ευρώ. Δεν είναι. Αγγελική, γεια! Γεια! 16 ευρώ έχεις. 16 λεπτά είχα. Α, και τώρα πόσο έχεις. 16 ευρώ. Γεια! Και μη χαιρετάς, βγάζει βίντεο παιδιά. Τι ξακούσα Τα πορνοβίντεο της Μάρθας δεις τον κόλλο σου. Τίποτε δεν είναι διαθέσιμος. Από την Παναγία το νομίζεις. Ρε, ας το παιδί συνέχεια, τι το κάνει. Ρε το παιδί τι το κάνεις, ναι, Είναι κατηγημένος. Μαλάκα. Είσαι καλά. Στον τοίχο το πετάνε. Το κρεβάτι πήγε. Ναι, ακριβώς το κρεβάτι πήγε.